κομμάτι που ακολουθεί έχει ως στόχο του την περιγραφή και την σατήρευση της επικίνδυνης οδικής συμπεριφοράς. Σε καμία περίπτωση, ο στιχουργός και ερμηνευτής G. Bunny δεν επιδιώκει την ηθική επιβράβευση των ανεύθυνων οδηγών, μιας και πιστεύει πως είναι ο βασικότερος παράγοντας στη δημιουργία ατυχημάτων όπου εύκολα μπορούν να χαθούν ανθρώπινες ζωές. Ας συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι η οδήγηση είναι τέχνη και όχι μαγεία. Μια μάζα από μέταλλα που ζυγίζει από 100 κιλά και πάνω και έχει τη δυνατότητα να αναπτύξει ταχύτητες μεγαλύτερες από 30 χιλιόμετρα την ώρα, εύκολα στα χέρια κάποιου νου ανίκανου χειριστή μετατρέπεται σε φωνικό όπλο. Έχουμε σκύλ στο μικρόφωνο και γκάζα στην εξάτμιση. Η δόση υπό αφάνιση. Τρελάρες που ποτέ δεν συμπαθήσανε την άνηση. Στις 7.30 κοιμόσαστε εσείς, εμείς πάλι στις 9.30 το πρωί και δεν μας νοιάζει για το τι κάνεις. Πιο ειδικά εσύ MC στη φάση μας αυτή πεσούν πολύ και είναι καλή. Στη μουσοξίδι στο φανάρι, το εξτή στο KTM. Ρε που πας με το ποδήλατο είσαι για μια κοντραμέν. Πριν προλάβουν να τα πούνε Sky Bunny και Lefty. Σας πατάμε και τους δύο και όλοι γίνονται καπνός. Οι κοπελιές το καυγάζουν, άλλοι ανοίγουν πρακτορία. Και οι παππούδες ως συνήθως παίρνουν την αστυνομία. Γιατί κάνουνε φασαρία τα κολόπεδα στον δρόμο. Να τους πάτε φυλακή γιατί σπαίνουνε το δρόμο. Μία που αντιληπτό έχει γίνει το Citroën. Μία που την έχουν κάνει το XT και το KTM. Εκπροσωπώντας Σαραρέγκο, burn it down, DCC. Από το κέντρο της Αθήνας ο Super Turbo MC. Απλά αλάνια προσοχή, πηγαίνετε τα προσεκτικά. Πρώτον για τον εαυτό σας, δευτερόν για τα λεφτά. Για τα λεφτά, για τα λεφτά, για τα λεφτά, για τα λεφτά. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Είμαι σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Υπάρχουν πολλά σημάδια να δεις που την έχει στήσει μπλόκο. Αν θα σε κυνηγήσει μπλόκο, που πέφτει γαμίσει μπλόκο. Αν θα σε σταματήσει μπλόκο. Μπλόκο λέμε μπλόκο, στύψε δεξιά γαμό το δίθεν ότι δεν τους είδες. Κι από αλβανικές ελληνικές τις πινακίδες κάντες. Άσε τις ζάντες και κοιτά πως θα τις σκάσουμε. Σαν είδος εδώ γκάζει πρώτο ή ζητάδες στάσουνε. Απ' τα αριστερά κολλάδικο με ανοιχτή σιρήνα. Πώς και δεν μας σταματάνε. Δεν θα έχουν πάρει σήμα. Τότε ανοίγω την τουρμπίνα. Πού ρε εσύ στην Αλεξάνδρα στο τι πάρει πρόσεχε ρε. Έλα πίσω είσαι άντρας. Μου φίλε και τον νου σου μη στουκάρουμε κανένα. Δεν ήταν φταίξιμο μου, απλά δεν πιάνουνε τα φρένα. Άκου τον δικαιολογία που μου λέει ότι πας. Ας το κόρα κατσοπιάνια. Παππούδε μας μάτια βάλε πάνι τζίμο φίλε. Σε καλά υπάκου στον νότι. Μια φορά ρε να σε δω να σεβαστεί σηματοδότη. Να μωρί. Ποιο μουντώνεις. Τι αγιά στη μηχανή. Τσαμπουκάδες τι αγιά ρε. Πρώτα μου το σε αυτή. Τι να κλάσει η αγιούλα το πολύ κανά παπάρι. Φίλε τι να κλάσει με 600. Σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Είμαι σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Εάν είσαι στο τιμόνι και δεν έχεις βγει, δεν έχεις μαστουρώσει, παταγκάζει 2 φορές για να καβλώσει. Η κοπέλα που περνάει όλο τρέλα. Εάν είσαι στο τιμόνι, μίλα της αν είναι μόνη. Είμαι σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα. Είμαι σαν τρελή και ο χάρος όποιον βρει θα πάρει. Κατεβάζουμε μπουκάλια και δεν παίρνουμε χαμπάρι. Μην το ρίξω Β5 για να σώσετε το τομάρι. Αν και δεν εγγυόμαστε απολύτως τίποτα.